Έχω ετοιμάσει έναν παιχταρά, μία μεταγραφή. Πούτος. Νάτος! Θα γίνω μάνα! Παιχταράς. Αυτός θα παίζει με την ομάδα μας. Ή στην Α' Εθνική, το πολύ Β, παρακάτω δεν σφαίρω. Ακούστε. Φωνάζει. Αίτητος. Σιγά. Ναι. Άρα, θα παίζει. Πώς έπαιζα εγώ μπάλα στα νιάτα μου? Θύμισε μου λίγο. 10 φορές καλύτερα. Μόνο. Συνεχίζει. Αίτητος λέει. Στον Μπουρουντί μείνατε μέσα, στον Μπουρουντί κέντρο ή έξω στα δέντρα βγήκατε καθόλου? Όχι, δεν πήγαμε στο κέντρο γιατί είχε ακριβά ξενοδοχείο. Αυτό είναι. Κάτι τσίπησε την Αγλαία και είχε αρπάξει λίγο στις άκρες. Πού είναι? Έχει αρπάξει πολύ. Αυτό το δικό σας δεν είναι σχέση, είναι ορολόγιο πρόγραμμα αφήξεων αναχωρήσεων. Παιδί μου, τα θέλει όλα δικά της. Δεν θέλει να πάω μπροστά, καταλαβαίνεις. Θα πας μπροστά παίζοντας σε τσόντες? Ρε, βίντεο κλιπ ήτανε. Ναι. Μοντέρνο, εναλλακτικό. Σκατά ήτανε. Μιλάμε για μεγάλο σκηνοθέτη. Μιλάμε για μεγάλο Καραγκιόζη. Κάτι τηλεοπτικές πατάτες έχει κάνει. Μην το λες, έχει κάνει και καλές δουλειές. Πότε? Τέλος πάντων. Άκουσα να δεις, αγόρι μου, εγώ θέλω μια ήρεμη ζωή. Θέλω να έχω τη δουλίτσα μου, τις σπουδές μου και τον άντρα που αγαπάω κοντά μου. Ακούσατε τι είπε? Τις σπουδές της, τη δουλίτσα της και από δίπλα το πορτατίβ. Σου είπε κανένας να κάνεις το πορτατίβ? Παιδιά, ηρεμήστε. Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι δεν προσαρμόζεσαι. Ενώ εγώ προσαρμόστηκα απευθείας στην Αθήνα, εσύ αρνείσαι να προσαρμοστείς στη Θεσσαλονίκη. Κοίταξε να δεις τι γίνεται. Εδώ πέρα σήμερα ήμουν χάλια και ήρθαν τα παιδιά να με παρηγορήσουν. Εκεί άμα είμαι χάλια, ποιος θα έρθει? Ο Ψωμιάδης ή ο Παπαγεωργόπουλος? Ωραία, μείνε εδώ με τον Τσίπρα να δούμε τι θα καταλάβεις. Εγώ θα φύγω. Και αν θέλεις να ξέρεις, γύρισα για την αδερφή μου, όχι για σένα. Οπα. Εγώ τι έχεις? Τίποτα, ζαλίστηκα λίγο. Πάω να φέρω νερό. Κυρία Ελένη. Ορίστε, και εσύ η ίδια συγχύζεσαι με αυτά που λες. Να μην τα λες για να μην θυμώνεις. Κατάλαβες? Τι έγινε? Δεν είναι τίποτα. Η Εύα ζαλίστηκε λίγο, αλλά τώρα είναι εντάξει. Μάλλον είπε πράγματα που δεν ήθελε και. Τι έγινε, σου πέσει πίεση? Μήπως δεν έβαγες πρωινό? Μήπως? Μαμά, κουβέντα. Πάντως πώς ζουν αυτοί οι αδερφοί κάτω, πολύ φτώχεια. Πολύ πείνα. Ναι, το βλέπω. Άρα, κύριε Μαυροσικάλα, σας έχω ευχάριστα νέα. Ναι, κλείσαμε τώρα αύριο κάποια γιατί. Αύριο. Βρέθηκε το όνομα του επόμενου κληρονόμου. Βρέθηκε. Ήταν εξαιρετικά δυσανάγνωστο στη διαθήκη, αλλά ειδικός γραφολόγος που εργάζεται πάνω στο θέμα μας εδώ και πάρα πολύ καιρό το ξεκαθάρισε. Οπότε γραφολόγος, κληρονόμος. Τι είπατε, μια ιστορία με γραφολόγο, κληρονόμος, κάτι άσχετο πράγμα. Όχι, να το μάθει αφεντικό, γιατί να μην το μάθει? Τι να μάθω? Μία υπογραφή τους έλειπε και μας το παίρνουνε το μαγαζί αφεντικό. Έτσι και τον βρω αυτό το πέμπτο το κληρονόμο, θα τον κάνω κομματάκια. Γιατί εγώ τι θα τον κάνω? Ποιος είναι αυτός? Ηρεμήστε. Φώτης Μαστραπάς είναι το όνομά του. Φώτης μας, ξέρεις κανένα Φώτης Μαστραπά εσύ? Όχι, εσύ ξέρεις κανένα. Φώτη, ξέρεις κανένα. Πού είναι ο Φώτης? Λιγμένο προφυλακτικό. Μα καλά, γιατί δεν κοιτάξατε την ημερομηνία? Εκείνη την ώρα δεν την κοιτάξαμε, ρε μαμά. Τέλος πάντων, το θέμα της εγκυμοσύνης δεν αφορά κανέναν άλλο, μόνο εμένα. Ναι, αλλά τη βλακεία δεν την έκανες μόνη σου, μαζί την κάνατε. Άλλα έλεγε στο Διονύσιο όμως όταν έμεινες εσύ έγκυος. Μη συγκρίνεις τη δική μου περίπτωση με τη δική σου, είναι τελείως διαφορετικές. Είσαι 18 χρονών, έχεις ανάγκη από κάποιον δίπλα σου, πρέπει να το μοιραστείς μαζί του. Για να έχω να ανταντεύω και τον Μάρκο παρέα με το μωρό. Άσε μας, μωρέ μαμά. Δεν μου λες, τον αγαπάς, ενώ βαθιά μέσα σου νιώθεις να τον αγαπάς. Μη με πιέζει, ρε μαμά, σε παρακαλώ. Θέλω να σκεφτώ και να αποφασίσω τι θα κάνω. Καλά, πάντως, ό,τι και αν κάνεις θέλω να μου το πεις, έτσι. Εντάξει, θα σε κρατάω ενήμερη. Προς το παρόν φεύγω για Θεσσαλονίκη. Με περιμένει και ο μπαμπάς. Καλά. Ό,τι και αν αποφασίσεις πάντως, εγώ θα είμαι στο πλάι σου. Το ξέρω. Άντε. Φιλιά. Τι σπερματοζωάριο κυκλοφορεί σε αυτό το σπίτι. Τον πατέρα μου το λέγανε Θόδωρο Μαστραπά. Χωρίσανε με τη μάνα μου και μετά εξαφανίστηκε από τη ζωή μας. Δεν ρώτησε ποτέ αν ζω ή αν πέθανα. Ο δεύτερος άντρας της μητέρας μου, ο Παντελής Τσικδαιμογλού, με υιοθέτησε. Με αγαπούσε πάρα πολύ. Αλλά και με αυτόν αχώρισε. Εγώ αυτόν έμαθα να λέω πατέρα. Τελικά, παιδί μου, εσύ ποιον κληρονόμησες? Το Θόδωρο Μαστραπά, ο οποίος πέθανε. Και ο οποίος ήταν κληρονόμος του παππού του μαζί με τους 4 θείους του. Πέθανε ο πατέρας μου και δεν με ειδοποίησε. Μια ζωή ανεύθυνος αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, ο Φώτης είναι ο κληρονόμος. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ούτε υπογράφη θα μπει, ούτε πώληση θα γίνει. Τελειώσαμε. Καλά, μην βιάζεστε. Θα τα πιστοποιήσουμε πρώτα όλα αυτά και μετά θα ρωτήσουμε τον κύριο Φώτη τι θέλει να κάνει. Να συσκεφτούν με τους υπόλοιπους κληρονόμους. Θα συσκεφτώ με τους θείους μου.
Θα με παρακαλάνε για την υπογραφή μου. Θα συζητάμε τα υπέρ και τα κατά. Brainstorming. Άκου, παιδί μου, άκου. Αυτή στην ηλικία που είναι και στην κατάσταση που είναι, δεν θα συνονοηθείτε ποτέ. Τέλος. Θα συσκεφτούνε, θα σκεφτεί ο Φώτης μου ότι το έχει απομείνει και θα δει τα κάνει. Λοιπόν, δεν θα μπει ούτε υπογραφή, ούτε πώληση βέβαια θα γίνει. Χάρηκα πάρα πολύ που δεν θα σας ξαναδώ. Πολύ σίγουρο σας βλέπω, κύριε Μαυροτσούκαλε. Τι λέει, Πολύ σίγουρο σας βλέπουμε, κύριε Μαυροτσούκαλε. Να ακούσουμε πρώτα για τους άλλους. Να ακούσουμε και την τιμή. Τι λεφτά μου πέφτουν. Φώτη, ξεχνάς, αγόρι μου, ότι μόλις γύρισα από την Αφρική. Άτσα, δεν μ' αρέσει το ύφος σου. Λίγο σεβασμός, έτσι. Δεν μ' αρέσει το ύφος σου. Λοιπόν, meeting στις 8:30 και μετά light dinner και finger food. Δεν σε πειράζει, έτσι. Όχι, τη δουλειά μου κάνω. Μπράβο, κινητικότητα τα σπερματοζωάρια των μαυροτσουκαλαίων. Και δεν του το είχα του Σπύρου. Ναι, είχαμε κινητικότητα. Αλλά εγώ του το ξέκοψα. Τετάρτη και Παρασκευή, όχι κρέας, όχι σεξ. Γιατί? Γιατί νηστεύουμε. Α, και Κυριακή. Ναι, γιατί το λέει και η λέξη Κυριακή είναι η μέρα του Θεού, ευλόγησαν. Δηλαδή, εσείς βγάλατε εβδομαδιαίο πρόγραμμα, Ναι, συγκεκριμένα δεν το βγάλαμε εμείς, η μαμά το έβγαλε. Αλλά βρε κοριτσιά, είναι ένα περίεργο πράγμα. Της μαμάς δεν της αρέσουν στο σπίτι ποτέ οι κλειστές πόρτες. Μάλιστα. Ευτυχώς που πήγατε στον Μπουρουντί και έμεινες έγκυος, γιατί εδώ με τόσους περιορισμούς δεν. Ενώ εσείς που δεν έχετε περιορισμούς, βαλθήκατε να λύσετε το δημογραφικό της Ελλάδας. Εσύ δεν του το έχεις πει ακόμη. Όχι, δεν είναι τόσο απλό. Γιατί από τότε που γύρισα δεν ενδιαφέρθηκε καθόλου. Πες το βρε παιδάκι μια και έξω να τελειώνουμε. Βρε γατούλα, γιατί είσαι σαν μαστρούμε. Κορίτσια, είδα το Μάκη πριν από λίγο και μου ήρθε μια ιδέα, μια αναγούλα. Συγχύστηκα τόσο πολύ με αυτή την ιστορία που έχω καθυστέρηση. Συμβαίνει αυτό καμιά φορά με τα νεύρα και την καθυστέρηση. Και στα 50 έχεις τόσα πολλά νεύρα που σου κόβεται τελείως. Ένα περίεργο πράγμα. Ναι, αυτό το πράγμα. Κορίτσια, σκέφτομαι να του πω ότι χωρίζουμε οριστικά, να φτιάξει η υγεία μου λίγο. Και εγώ σκέφτομαι να του πω ότι τελικά θα γίνει πατέρας 6 μήνες. Και εγώ θα του πω ότι από εδώ και μπρος κομμένο το σεξ. Γιατί βρε κορίτσι μου? Για το παιδί, είπε η μαμά. Δες πως με κατάντησε. Το τέρας, το κτίνος. Αχ, η μέση. Μαμά ρε γατούλα, ολόγκρινια είσαι. Μη με ξαναπείς γατούλα. Μη με ξαναπείς γατούλα. Αγάπη μου, έφυγα. Δεν μου λες θα αργήσετε να ξέρουμε για το φαγητό. Έλα, αγάπη, τώρα θα αργήσουμε. Η ομάδα μας είναι επαιτειακό μάτσι είναι αυτό. Εμείς την αγαπήσαμε την ομάδα, την φτιάξαμε, τη στηρίξαμε, την ανεβάσαμε κατηγορία. Θα την πάμε Champions League, θα πάρουμε και την κούπα. Κάνει τώρα, εντάξει. Δεν μου λες. Θα είναι στο γήπεδο και ο... Βέβαια θα είναι ο Λίπιο, είναι δυνατόν να λείπει ο Μάκης, το βασικό μας center for. Ναι, και εσύ βρεβικάκι, μήπως είναι. Τέλος πάντων, είναι μια ευκαιρία εκεί πέρα να το συγχωρέσει, να πάει στο διάλογο. Έλα, βρεβίκι μου. Και αφού ο καημένος την έβγαλε στο σπίτι μας 3 μήνες, μην κοιτάς που είχε παραλείψει και δεν τα βλέπει ο κόσμος. Έλα, βρε αγάπη μου γλυκιά, σε παρακαλώ πολύ τώρα. Ξέρεις τι χαρά πήρε ο καημένος όταν έμαθα θα γίνει πατέρας. Χαρά! Φαντάζομαι. Όταν κοντεύουν να γεννήσουν οι γυναίκες τους, οι άντρες δεν απομακρύνονται από το σπίτι, γιατί ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να συμβεί κάτι. Δεν θα πάμε στο Σαντιάγο Μπερναμπέ, εδώ δίπλα θα είμαστε. Το τηλέφωνο το έχετε, μας παίρνετε, παπ, ήρθαμε. Μην δίνει σημασία, λοιπόν, άντε στο καλό και με την νίκη μου. Να σου πω. Θα παίξετε κι εσείς ή έτσι θα κάνετε κριτική από τον πάγκο? Θα παίξετε? Βέβαια θα παίξουμε εμείς, αφού το βασικός πυρήνας της ομάδας ποιος θα παίξει? Και μετά από χρόνια θα παίζουν τα παιδιά μου, οι μπαλαδόροι μου. Πάω. Και μετά μου λέτε έρεψε ο Μάκης και έχει ψυχολογικά προβλήματα μακριά σου ο Μάκης. Για να παίζει ποδόσφαιρο μια χαρά είναι ο Μάκης. Που να σκοντάψει και να πέσει και να φάει τα μούτρα του. Το βασικό σεντερφόρ, ο Μάκης. Πάω. Και για 10η συνεχή εβδομάδα, στο νούμερο 1 βρίσκεται το κομμάτι του Μάρκου Μαυροτσούκαλου «Η αγάπη μου ένα βράδυ». Δικό σας. Με τη μία πλατινένιος. Ποιος είσαι ρε φίλε? Απορώ βέβαια πως την ακούνε αυτή την αηδία. Έλα, πλάκα κάνω. Από λεφτά? Αδερφέ, μου δώσαν μια επιταγή. Μόλις την είδα, ζαλίστηκα. Αυτά τα ποσά δεν υπάρχουν. Δηλαδή κερνάς μετά τον αγώνα? Γενικά κερνάω, ρε. Τις τηλεφώνησες? Ούτε εκείνη μου τηλεφώνησα. Μιλάει με όλους τους υπόλοιπους εκτός από μένα. Το έχουμε ξαναδεί το έργο. Λοιπόν, πάρ' τα πράγματά σου και πάμε να βάλουμε τις γκολάρες μας. Και να πεθάνουν οι γυναίκες. Καλά, είσαι λίγο υπερβολικός τώρα, αλλά τέλος πάντων. Ναι, έλα φρουλά. Με το Μάρκο είμαστε, ετοιμαζόμαστε. Όχι, όχι, δεν θα αργήσουμε. Θα σε δω στο γήπεδο. Έλα, γεια. Αμάν αυτός ο έλεγχος πια, δεν μπορώ άλλο. Να πεθάνουν οι γυναίκες, αδερφέ μου. Λούλη. Εντάξει, το διάλογο χώρα.
Εσείς κυρίες μου όλη μέρα έτσι τα φαϊδεύεστε, μια δεκάρα δουλειά δεν κάνετε. Λοιπόν, φεύγουμε εμείς, γεια σας. Γεια σου, μαμά. Άντε γεια σας και με τη νίκη. Ρίξε και μια κλωτσιά στο